3. Αέγαρα Αυγή Α2 Όμιλος Junior, απονομή στο γήπεδο 3. ΑΟ Καστέλα, Όμιλος Junior Α2, απονομή στο γήπεδο 3. ΑΟ Μεγάλος 1, Β1, Όμιλος Προσήλιος στο γήπεδο 3. Τραβάτε να μου το στείλετε. Παιδιά, γιατί δεν τραβάει το κινητό μου. Όχι, εγώ μένα δεν τραβάει. Τραβήξτε εσείς να μου το στείλετε. Μίσου το στόγιο. Δήμητρα. Έλα. Πού είσαι? Δεν έχω το κινητό μου, το έχω ξεχάσει πουθενά. Εδώ είναι. Πού να ξέρω. Ναι. Ναι. Δεν χαμογελάει δικός με τίποτα. Αρχηγός. Αρχηγός. Είπαμε εδώ. Γιάννη, Παούρου. Ηλία από εδώ, όλοι από εδώ έτσι, μπράβο. Για καθίστε και κάποιοι κάτω. Αν γυρίσουμε, σας παρακαλώ, μπορούμε να τους κάνουμε πίσω. Τώρα, τελειώσαμε. Τελευταίο. Εδώ κοιτάμε. 1, 2, 3, πάρουμε αστεία! Μπράβο, Μάγκες.